βάλουμε με το σταφύλι και ύστερα τα πλήρωνα. Τώρα όλα αυτά θα γίνουν σταφίδες. Μόνο αυτά. 3 φορές απλά τόσα, 4. This is how we make raisins. Θα πεις χαιρετίσμα στη μαμά σου, Μάγωνη. Θα της τα πω. Θα πλούσε τα στέλια, σε δει. So, you take them like that. Clean them. Ματούλα, εδώ πάνω, περίμενε. Και τα πλώνεις στον ήλιο. Και πόσες μέρες θέλουν? Μια εβδομάδα, 10 μέρες το πολύ είναι έτοιμες, αν είναι καλοσύνες. 1 week or 10 days, they'll be ready. Like I said, lots of sun. Top of the roof. We'll get your raisins in 1 week. Ωραία. Την τράβηξε τη θέλα. Αμέ, την τράβηξα. This is the roof of our house. View of the mountain and the sea. And now we have raisins. Ωραία.